Κυρία Κρητικού, εσείς τι λέτε, κτηνοτρόφοι, αγρότες πάμε τώρα. Λοιπόν, εμείς συνεχίζουμε να είμαστε θεατές στο σύριαλ πλέον το ΟΠΕΚΕΠΕ, γιατί σε σύριαλ εξελίσσεται, αλλά σκάει στη δική μας πλάτη το δυστύχημα είναι αυτό και εμείς είμαστε απλήρωτοι. Αυτή είναι η ουσία δυστυχώς και νομίζω ότι επιβεβαιώνεται αυτή τη στιγμή όλη αυτή η κοροϊδία που έχουμε καθημερινά, ότι σήμερα, αύριο, σε 10 μέρες, σε 20 μέρες θα είμαστε εντάξει και θα πληρωθούμε. Ξέρετε όμως, η πραγματικότητα έχει να κάνει με τον ρεαλισμό. Πρέπει να ζήσουμε, πρέπει να πληρώσουμε τις υποχρεώσεις μας και αυτή τη στιγμή, ακούγοντας αυτά, σε 2 μήνες, ξέρετε... 4 Ιανουαρίου, κύριε Καβάλα, στον αέρα, μην μιλάτε. Ευχαριστώ. Ναι. Είναι 2 χρόνια. Είμαστε 2 χρόνια πλήρωτοι. Έτσι. Έχουμε υποχρεώσει από το 2024 με ρεύμα, με ασφαλιστικές εισφορές δικές μας, με ασφαλιστικές στη φυτική μας παραγωγή, στη ζωική μας παραγωγή. Όλα αυτά πείτε μου λίγο πώς θα μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε. Ρώτησα και πριν τον κύριο Αληφτήρα. Κατεβαίνετε 11 Νοεμβρίου την άλλη Τρίτη στην Αθήνα. Η ερώτηση είναι. Μισό λεπτό. Σας λέει ο κ. Χατζηδάκης για παράδειγμα, ακούστε με. Θα πληρωθείτε τέλος Νοεμβρίου. Θα πάρετε 600, 700, 800 εκατομμύρια. Κατεβάζετε τη σημαία των κινητοποιήσεων ή συνεχίζετε? Κύριε Στραβελάκη, ξέρετε πόσα είναι τα 800, 600, τα 900 εκατομμύρια που επικαλούνται. Τα 900 εκατομμύρια στις 650.000 αντιστοιχούν από 1.385 ευρώ. Πώς τους πετσόκοψες έτσι, ρε μαλάκα. Πώς τους γάμισες έτσι. Πόσα σας χρωστάνε, πόσα λεπτά. Πόσα σας χρωστάνε, κυρία Κρητικού? Η αντιστοιχία είναι αυτή όμως αυτή τη στιγμή. Κοιτάξτε να δείτε, αν παίρναμε κανονικά τις επιδοτήσεις, τώρα έπρεπε να είμαστε καλυμμένοι να έχουμε πάρει τα 3 δις. Καλώς. Των επιδοτήσεων. Αυτή τη στιγμή μιλάνε για 900 εκατομμύρια και φαντάζει έτσι μεγάλο το ποσό, όμως είναι χρήματα 2 ετών και αναλογικά στις 650.000 υποβολές δηλώσεων είναι από 1.380 ευρώ. Να μου πει κάποιος πώς μπορεί να ανταπεξέλθει με αυτές τις συνθήκες. Τι να μας κάνει ο Μητσοτάκης, πόσο να μας δώσει κι αυτός. Άρα το πακέτο λέτε όλο των οφειλών είναι 3 δις. Καλά καταλαβαίνω? Φυσικά, ναι. Και δεν καλύπτεστε με... Η κυβέρνηση λέει τόσα έχουμε. Και πάλι καλά. Ναι, 900, και τέλος Νοεμβρίου. 900 εκατομμύρια το πολύ. Ουκαλάδες παρατομία έχοντας. Πάλι καλά για ποιον όμως? Όχι. Λέω, η κυβέρνηση λέει πάλι καλά που τα έχουμε αυτά, με όλες αυτές τις συνθήκες, με τις κυρώσεις από την Κομισιόν, τόσα έχουμε να δώσουμε μέχρι τέλος Νοεμβρίου. Άσε ρε πονηρέ, επειδή είσαι ένα μάλε πουδιάρα. Εσείς, τι απαντάτε? Και αυτά δεν μπορούν να μας τα δώσουν. Κοιτάξτε να δείτε, η Εθνική Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών δίνει το έναυσμα για μαζική διαμαρτυρία στις 11 του Νοέμβρη στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, να παρατεθούν όλα τα ζητήματα στο Υπουργείο καταρχήν, στη συνέχεια στον ΟΠΕΚΕΠΕ και φυσικά προγραμματίζεται και μία ακρόαση από τον κύριο Χατζηδάκη, να δούμε τι ακριβώς γίνεται, γιατί ξέρετε κάτι. Είπε ότι είναι έτοιμος να σας δεχθεί. Τον ρωτήσαμε προχθές και είπε ότι σας περιμένει. Κάτι, όμως θέλουμε απαντήσεις. Μας περιμένουν όλοι και μας χτυπάνε στην πλάτη, μας καταλαβαίνουν όλοι, κατανοούν όλοι, αναλαμβάνουν τις ευθύνες τους. Κανείς όμως δεν πληρώνει το μάρμαρο. Ξέρετε τι θα πει αναλαμβάνω τις ευθύνες? Μας λένε ότι αναλαμβάνουν ευθύνη. Εμένα το παιδί μου, αν κάνει μια ζημιά στο σχολείο, αναλαμβάνω την ευθύνη. Θα πει πληρώνω τη ζημιά. Δεν φτάνει πλέον με τα λόγια να μας κατανοούν όλοι, να μας χτυπάνε στην πλάτη και να μας λένε να κάνουμε υπομονή. Δεν έχουμε άλλη υπομονή, δεν υπάρχουν άλλες αντοχές ρεαλιστικά πλέον. Πρέπει σοβαρά να απαντήσουν και να πούν τι ακριβώς θα κάνουν. Και αν δεν μπορούν να μας το πούν και αυτό, θα πρέπει να ξέρουμε. Δεν μπορεί να συνεχιστεί με αγωνία όλη αυτή η κατάσταση. Πάμε στον κύριο Κακαβά. Ευχαριστούμε, κυρία Κρητικού.